Η Firefly Aerospace βρίσκεται ξανά στο επίκεντρο της επικαιρότητας. Αυτή τη φορά όχι για μια επιτυχημένη εκτόξευση, αλλά για ένα απρόοπτο συμβάν που δημιουργεί νέα ερωτήματα γύρω από την αξιοπιστία του πυραυλικού της προγράμματος. Το πρώτο στάδιο του πυράβλου Α της Firefly Aerospace, το οποίο προετοιμαζόταν για την 7η πτήση στην ιστορία του, εξερράγη τη Δευτέρα 29 Σεπτεμβρίου, κατά τη διάρκεια προπτυτικής δοκιμής στις εγκαταστάσεις της εταιρείας στο Brinks του Τέξας. Σύμφωνα με την επίσημη ενημέρωση της Firefly, ενεργοποιήθηκαν όλα τα πρωτόκολλα ασφαλείας, το προσωπικό δεν κινδύνευσε, ενώ οι υπόλοιπες εγκαταστάσεις παρέμειναν ανεπηρέαστες. Ωστόσο, η απώλεια ενός ολόκληρου πρώτου σταδίου αποτελεί σημαντικό πλήγμα, καθώς καθυστερεί την επόμενη προγραμματισμένη αποστολή του Α, η οποία επρόκειτο να εξυπηρετήσει και πάλι την Lockheed Martin. Δεν είναι η πρώτη φορά που η Firefly αντιμετωπίζει προβλήματα με τον πύραυλο Α. Τον περασμένο Απρίλιο, κατά την αποστολή Message in a Booster, το πρώτο στάδιο διαλύθηκε λίγο μετά τον διαχωρισμό του από το ανώτερο. Το αποτέλεσμα ήταν να προκληθεί ζημιά στο ακροφύσιο του δεύτερου σταδίου, γεγονός που επηρέασε την όθηση και τελικά οδήγησε στην απώλεια του payload. Παρά τα εμπόδια, η Ομοσπονδιακή Υπηρεσία Αεροπορίας των Ηνωμένων Πολιτειών αποδέχθηκε μέσα στον Σεπτέμβριο τα αποτελέσματα της τεχνικής ανάλυσης της Firefly και ενέκρινε το σχέδιο μετριασμού της. Με άλλα λόγια, η εταιρεία είχε πάρει το πράσινο φως για να συνεχίσει τις εκτοξεύσεις της μέχρι το νέο αυτό περιστατικό. Ο Α είναι ένας πύραυλος ύψους σχεδόν 30 μέτρων που έκανε τον ντεμπούτο του το 2021. Σχεδιάστηκε ως μια πιο οικονομική λύση για την εκτόξευση μικροδορυφόρων σε χαμηλή τροχιά της γης, σε μια αγορά που γνωρίζει αλματώδη ανάπτυξη. Από τις 6 τροχιακές αποστολές του μέχρι σήμερα, μόλις 2 έχουν καταγραφεί ως πλήρως επιτυχημένες. Το ποσοστό αυτό καταδεικνύει τις δυσκολίες που αντιμετωπίζει μια νεοφυής αεροδιαστημική εταιρεία, σε έναν τομέα όπου η παραμικρή τεχνική λεπτομέρεια μπορεί να καθορίσει την έκβαση μιας αποστολής. Η 7η πτήση επρόκειτο να ενισχύσει τη συνεργασία της Firefly με την Lockheed Martin, έναν από τους σημαντικότερους πελάτες της. Με την έκρηξη στο στάδιο των δοκιμών, το χρονοδιάγραμμα παραμένει πλέον αβέβαιο. Σε δήλωσή της, η Firefly υπογράμμισε ότι οι δοκιμές αποτελούν βασικό στοιχείο της φιλοσοφίας της. Κάθε κρίσιμο εξάρτημα, κινητήρας και στάδιο του Α περνά εξονυχιστικό έλεγχο πριν βρεθεί στην εξέδρα εκτόξευσης. Όπως σημειώνει η εταιρεία, μαθαίνουμε από κάθε δοκιμή για να βελτιώσουμε τα σχέδιά μας και να κατασκευάσουμε ένα πιο αξιόπιστο σύστημα. Η Firefly δεν περιορίζεται μόνο στην ανάπτυξη του Α. Έχει ήδη στρέψει την προσοχή της και σε άλλες αποστολές, όπως το ρομποτικό φεγγαρορόβερ Blue Ghost, το οποίο κατάφερε να εκπληρώσει αποστολή για την NASA. Η επιτυχία του Blue Ghost δίνει στην Firefly ένα δεύτερο ισχυρό όπλο στην αγορά, αποδεικνύοντας ότι μπορεί να συνδυάσει την πυραυλική τεχνολογία με λύσεις εξερεύνησης και μεταφοράς φορτίων στη σεληνιακή επιφάνεια.